Θα περιγράψω εντός ενός κρατατός συνηθισμένο κανονικά με έναν αστυφύλακα ο οποίος κοιτάει πως μπορείτε είναι αυτό, δεν ξέρω αν είναι προφανές. Αυτά τα πήρα από το σούπερ μάρκετ, δεν ξέρω πώς είναι. Τα πήρα γιατί λένε organic, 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 organic. Σίγουρα είναι vegan τα πράγματα. And of course, κεφυράκι. Για την κοτόσουπα βάζω το κοτόπουλο κομμένο στην κατσαρόλα να βράσει, όταν βγάζει τον αφρό τον αφαιρώ. Μετά όταν πάρει μια βράση βάζω λάδι, δάφνη, πιπέρι, αλλά τη βάζω αργότερα και λεμόνι. Το κλείνω και το αφήνω να βράσει μέχρι να μαγειρευτεί, το τσεκάρω με θερμόμετρο ή εμπειρικά. Και μετά μεταφέρω το ζωμό σε ένα μπολ με σουρωτήρι για να μαζέψει τα κομματάκια του κοτόπουλου που έχει αφήσει και το βάζω πάλι πίσω στη φωτιά, προσθέτω ρύζι και καλαμπόκι και ώρα για το αυγολέμονο, χτυπάω δύο κρόκους με λεμόνι, το οποίο βγάζει και κάποια τέτοια κάνουμε δεν τα βλέπουμε και το χτυπάω τέλος πάντων με το μίξερ και μετά ξέρετε πώς κάνουμε αυγολέμονο, προσθέτουμε σιγά σιγά λίγο από το ζωμό και με να πιάσει θερμοκρασία και μετά το βάζουμε πίσω στη φωτιά, όχι όμως να βράσει ξανά και αυτό. Είναι έτοιμο, είναι εύκολο. Βάζω μετά το κοτόπουλο ξεχωριστά, εγώ δεν το βάζω μέσα στη σούπα. Και είναι πραγματικά από τις αγαπημένες μου συνταγές, ειδικά άμα είσαι κρυωμένος, είναι θεραπευτική. I love it, I love it. Λοιπόν, αποφάσισα να φτιάξω κάτι σαν sweet snacks, ας πούμε. Δεν κάνω κάποια συνταγή συγκεκριμένη, κάνω ό,τι μου έρθει στο κεφάλι. Οπότε θα βάλω το μισό, ας πούμε, σε ένα bowl. Και μετά εδώ μέσα θα ρίξω λίγο μέλι. Λάζω, ας πούμε, έτσι, γιατί δεν θέλω να είναι και πολύ sweet. Θα βάλω λίγο κακάο. Δεν ξέρω. Μπορεί να βάλω πολύ. Θα το βάλω έτσι κάπου, πολύ μικρό φαίνεται όμως. Θα τα βάλω κάπως έτσι. Και μετά το υπόλοιπο θέλω να το βάλω μαζί με μούρα. Α, δεν έβαλα μέλι εδώ, οπότε ας βάλω λίγο μέλι. What's the worst that can happen? Θα βάλω λίγο λάδι καρύδας για να γίνει λίγο πιο αραιό. Τόσο. Επέσε. Λοιπόν, τώρα τα έχω αφήσει στην κατάψυξη να παγώσουν γιατί πρέπει να είναι παγωμένα για να μπορώ να τα διαχειριστώ με τη σοκολάτα. Ελπίζω να βγει κάτι ωραίο. Δεν έχω ιδέα, δεν το έχω ξανακάνει, δεν έχω ξαναφάει cottage cheese καν. Πίσω κατάψυξη. Φαίνονται. Εδώ αποφάσισα να αξιοποιήσω το ψαρονέφρι που είχα πάρει για να κάνω σνίτσελ. Οπότε απλά το πλένω, στεγνώνω, κόβω έτσι κάπως λίγο διαγώνια να γίνει ροδέλες, αλλά όχι και εντελώς μικρά κομμάτια. Και τα χτυπάω
Τα χτυπάω με το γουδί, γιατί δεν έχω πάρει ακόμα ένα τέτοιο που χτυπάμε τα κρέατα. Και το κάνω σχετικά λεπτό, θα μπορούσα και πιο λεπτό βέβαια. Και μετά το βάζω στο ψυγείο για να το μαγειρέψω όταν έρθει η ώρα. Τα έχω δει όλα, ε. Αρχή να μην ξέρει το σκύλο που μόλις σου στείλα. Όταν έρθει η ώρα λοιπόν, κάνω αυτό το πολύ κλασικό αλεύρι με μπαχαρικά, εδώ βάζω ρίγανη, αυγό και πάνκο. Το περνάω από το αλεύρι, από το αυγό και μετά από το πάνκο. Ξέρετε μωρέ πλέον πώς κάνουμε τέτοιο σνίτσελ. Λα. Και μετά στο μάτι σε ηλιέλαιο τηγανίζω τα σνίτσελ μου, όχι πολύ ψηλή φωτιά για να μην καούν. Εγώ πάντα έχω και το νου μου με θερμόμετρο για να μην φάω άψητο σνίτσελ. Και τα βγάζω, τα βάζω σε χάρτη. Ωραίος φαίνεται το μεταξύ για φούρνου. Λοιπόν, επί τη ευκαιρία πήγα και πήρα από το Βασιλόπουλο αυτά. Δεν ξέρω αν τα έχετε δοκιμάσει. Είναι χυμή ουσιαστικά. Apple mango, pineapple, spinach, chia. Αυτό είναι apple, strawberry, banana. Αυτό είναι που λατρεύω εγώ. Έχει και μια τρίχα πάνω. Είναι τέλειο, δεν είναι γλυκό υπερβολικά, είναι πάρα πολύ healthy. Για το αγαπημένο μου κέικ αυτή την περίοδο, δεν είναι δική μου συνταγή εντωμεταξύ, τη βρήκα από το Δημήτρη Μιχαηλίδη και έκανα δικές μου τροποποιήσεις. Βάζω λοιπόν το βούτυρο μαζί με το ηλιέλαιο και προσθέτω καστανή και άσπρη ζάχαρη και βανίλια. Από κάτω θα σας βάλω τα συστατικά που χρησιμοποίησα εγώ και την original συνταγή. Μετά χτυπάω αυτά μαζί, μετά προσθέτω τα αυγά και τα χτυπάω και αυτά να ενσωματωθούν στο μείγμα. Εδώ προσθέτω το γιαούρτι και το γάλα, το οποίο για κάποιο λόγο δεν το έχω σε πλάνο. Μετά το αλεύρι κοσκινισμένο και πρέπει να είναι κάπως έτσι, ξέρετε, μείγμα για κέικ. Μετά το βάζω στο ταψί, αυτό είναι η δική μου ιδέα, και βάζω ξέρω εγώ το σκέτο με τη βανίλια και μετά προσθέτω κακάο στο υπόλοιπο μισό, βασικά νομίζω λιγότερο από το μισό είναι, και μετά το βάζω έτσι ανάμεσα και παίρνω και ένα μαχαίρι και το απλώνω έτσι για να κάνει αυτά τα σχέδια. Εδώ χρειαζόμουν ένα συνοδευτικό για το leftover schnitzel, οπότε απλά έκανα κρεμμύδι και πιπεριά σε μικρά κομματάκια στο λάδι, τα έβγαλα έξω και μετά σε αυτά τα λάδια που άφησαν βάζω νερό και ρύζι και μετά τα ξαναβάζω, βλέπετε τι κάνω και είναι πάρα πολύ απλό και νόστιμο. Dexter, έλα! Δεν έχω μιλήσει σχεδόν καθόλου σε αυτό το βίντεο. Δηλαδή απλά δείχνω πλάνα από φαγητά και δεν μιλάω.
Ήθελα να πω ότι, επειδή ξέρετε, κάποιος θα λέει ότι τη φάση τώρα μας κάνει τα άλλα βίντεο και μας κάνει τώρα και cooking, ψιλοκάει και αυτός ο μήνας από τα κανονικά. Σταμάτα ρε Ντέξτερ! Ψιλοκάει και αυτός ο μήνας γιατί είχα διάφορα θέματα, είχα και ένα θέμα υγείας, ήμουνα με αυγενικό στο κρεβάτι για... Πραγματικά το περπάτημα του σκύλου να με τρελάνει! Ήμουνα για 10 μέρες στο κρεβάτι με αυγενικό. Επομένως δεν μπορούσα ούτε να δουλέψω, δεν μπορούσα να κάνω τίποτα και τώρα έτσι που τελειώνει ο μήνας και νιώθω καλύτερα αποφάσισα να κάνω ό,τι αισθάνομαι και αυτό που μου βγήκε naturally είναι τα φαγητά. Δηλαδή έτσι απλά είπα σήμερα θα πάω στο σούπερ μάρκετ και θα ψωνίσω για να φτιάξω κοτόσουπα επειδή ήθελα κοτόσουπα και λέω θα τη δείξω γιατί όχι. Επομένως αυτό έκανα και ναι, γενικά δεν χρειάζεται να τα υπεραναλύουμε όλα. Πραγματικά το σκυλί απλά κάτι έχει πάθει τις τελευταίες μέρες και τρέχει όλη την ώρα πάνω κάτω από τα 7. Δεν σας έδειξα το μεσημεριανό γιατί ήμουνα busy αρκετά και, αλλά θα φάω το ίδιο το βράδυ. Είναι μπιφτέκια με πατάτες που έφτιαξε η μαμά του αγοριού μου. Και τώρα πάμε να φάω λίγο από το αγαπημένο μου κέικ. Όσο αφορά αυτά που έφτιαξα με τη σοκολάτα και το cottage, να σας πω ότι τα βάλα και στην κατάψυξη και στο ψυγείο. Αυτά που ήταν στο ψυγείο άρχισαν να βγάζουν κάποια υγρά και γι' αυτό δεν μ' άρεσε. Και αυτά που είναι στην κατάψυξη τώρα έχουν γίνει αρκετά σκληρά. Δηλαδή, σπάς δόντι. Ωραία όμως. Brain free. Το βραδινό μου είναι μπιφτέκια με πατάτες από το μεσημέρι και σκύλος για συνοδευτικό. Έχω βάλει και γιαούρτι για να κρατηθώ και να μην βάλω κέτσαπ, γιατί βάζω κέτσαπ πάντα όταν τρώω κάτι με κοιμά. Να ξέρετε, όποτε σας κουνάω το δάχτυλο για συντηρητικά και κακά τρόφιμα και τέτοια, τρώω κέτσαπ συνέχεια. Γιατί βλέπω μπότς όταν τρώω. Τι κάνεις μωρί? Για μεσημεριανό φτιάχνω μία απλή ντοματόσαλτσα, τρίβω ντομάτα, τη βάζω στο τηγάνι που έχω ήδη κάνει σκόρδο στο λάδι, βάζω, τρέχω, βάζω δάφνη, νερό, ζάχαρη, πιπέρι, αλάτι, σκόνη σκόρδο, σκόνη κρεμμύδι, πάπρικα, ό,τι γουστάρω βάζω. Μετά βράζω τα ζυμαρικά μου, τα οποία εντωμεταξύ είναι φετουτσίνι, ενώ εγώ ήθελα... Λιγουίνι. Τέλος πάντων, μετά βάζω ρίγανη, δυόσμο, όχι βασιλικό και θυμάρι. Και μετά αποφάσισα να φάω με τόνο τη σάλτσα, οπότε βάζω τόνο. Άου. Βάζω βούτυρο στα μακαρόνια. Γενικά είναι μια απλή ντοματόσαλτσα. Οπότε μεταξύ, εγώ θεωρώ ότι η ντοματόσαλτσα που κάνω είναι από τις πιο ωραίες ντοματόσαλτσες που έχω φάει ever. Οπότε να με ακούτε. Και εντωμεταξύ, εγώ δεν βάζω τυρί, οπότε τα τρώω με τόνο, γιατί μου φαίνεται ότι είναι άκυρο το ψάρι με το τυρί. Αλλά τι ξέρω εγώ, βέβαια. Αυτό ήταν δώρο, οπότε αναγκαστικά θα το φάω. Φαίνεται λίγο sad, αλλά δεν είναι καθόλου. Για μεσημεριανό σήμερα θα φάω φακές που τις έφτιαξε η μαμά του αγοριού μου και γενικά σήμερα δεν έχω να σας δείξω τίποτα ιδιαίτερα exciting, δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί η μέρα, αλλά έχω και αυτές τις μέρες που απλά έχω πολλή δουλειά ή έχω ας πούμε leftovers. Λοιπόν, για μεσημέρι θα φτιάξω μία ομελέτα με πατάτες και εδώ συμβαίνουν κάποιες πίκλες.
Τηγανίζω τις πατάτες ελαιόλαδο, χτυπάω 4 αυγά για 2 άτομα με μέσα ό,τι μου αρέσει και μετά βάζω πάλι τις πατάτες αφού έχω βγάλει το λάδι τους πίσω στο τηγάνι και τα αυγά από πάνω και μετά κάνω αυτό εδώ το ακροβατικό που τις πρώτες φορές που το έκανα πες να έκλαιγα. Αυτή είναι η πιο απλή ωραία ομελέτα με πατάτες και φυσικά με κέτσαπ, προφανώς μη χάσω. Η συνταγή για τις πίκλες που ακολούθησε το αγόρι μου είναι του Γιώργου Τσούλη, οπότε ό,τι θέλετε μπείτε να δείτε τη συνταγή. Έβαψα τα μαλλιά μου. Φαίνεται. Φαίνεται. Το φως ενοχλεί εδώ. Το φυσικό μου είναι αυτό. Απλά τα έβαψα γιατί τα είχα βαρεθεί τα άλλα και δεν μπορώ να πω κομμωτήριο because αφιένας, οπότε ναι. Τέλος πάντων, τώρα είναι απόγευμα και θέλω να φάω ένα σνακ. Εν μεταξύ εδώ που είμαι αυτή τη στιγμή είναι όλο φρούτα. Είναι ένα corner of fruit. Παρ' όλα αυτά δεν θα φάω φρούτα. Θα φάω κάτι αραβικές πίτες με πραλίνα. Και σημαντικό, οι αραβικές είναι ολικής, because health. Και η πραλίνα είναι αυτή η μάρκα. Παίρνω γενικά συχνά αυτή τη μάρκα, έχει και πραλίνα. Αυτό βασικά δεν είναι πραλίνα φουντουκιού, είναι σοκολάτα, μαύρη. Ανάβω το φούρνο, καλά τώρα θα σας κάνω παρουσίαση, δικό σας τρώω ψωμί με σοκολάτα. Και το βάζω μοναχούλι του, το πίτα, και μετά θα πω. Τη βγάζω. Και βάζω πραλίνα, σοκολάτα. Βασικά πραλίνα τι σημαίνει καν. Αυτό ουσιαστικά εγώ το θεωρώ healthy snack, γιατί είναι σαν εμφανισιακά σαν κρέπα, αλλά προφανώς στη γεύση καμία σχέση. Και το διπλώνω και το βάζω πάλι στο φούρνο για να ζεσταθεί και η σοκολάτα και να γίνει έτσι crunchy πίτα. Και ναι, αυτό. Δεν ξέρω γιατί μυρίζει σαν κρέπα, αλλά μυρίζει σαν κρέπα. Δεν έχει γεύση κρέπα. Προφανώς. Μαϊντανούλης. Σαπλημένος είναι. Θα τον πλύνω, δεν είμαι λόκα. Time for castano ρύζι. Λοιπόν, εδώ θα μπορεί κάποιος. Πάω φιλέτο, το οποίο θέλω να το κάνω λεπτό, αλλά ταυτόχρονα δεν θέλω να το κάνω και πάρα πολύ λεπτό. Γιατί αν το κάνω πάρα πολύ λεπτό θα στεγνώσει, αλλά γενικά δεν ξέρω. Εδώ βράζω καστανό ρύζι για συνοδευτικό στα κοτόπουλα, τα οποία δεν τους έκανα κάτι φοβερό, τα έκοψα λίγο πιο μικρά κομμάτια και τα περνάω από αλεύρι και τα βάζω σε τηγάνι με λίγο ηλιέλαιο, όχι σε πολύ δυνατή φωτιά για να μην καούν, και έχω το νου μου γενικότερα να ψηθούν αλλά να μην καούν. Μετά τα αφαιρώ από το τηγάνι και αυτό το πράγμα που έχει μείνει εκεί είναι απλά υπέροχο και ρίχνω μέσα ζωμό, εδώ καίγομαι λίγο. Δεν έπρεπε να είναι τόσο πολύ καυτό το μάτι. Τέλος πάντων, τελικά δεν είχε καμία καμένη γεύση, οπότε success. Προσθέτω στο ζωμό λίγο χυμό λεμονιού, ανάλογα το πόσο σας αρέσει. Βάζω εδώ λίγη μουστάρδα. Στην πραγματικότητα έβαλα και βούτυρο σε αυτό το σημείο και πολύ βούτυρο, αλλά δεν το δείχνω γιατί μάλλον δεν είχα πατήσει record or something. Και το χαμηλώνω, φροντίζω να γίνει reduced. Και μετά ρίχνω λίγο σκόρδο κομμένο σε ροδέλες.
πάλι περιμένω να δέσει και στο τέλος βάζω κομμένο μαϊντανό που είναι και το μυστικό αυτής της συνταγής. Άμα σας αρέσει ο μαϊντανός, εδώ ο Dexter γλύφει το ντουλάπι επειδή είχε πέσει ζωμός. Και αυτό το βάζω πάνω στο κοτόπουλο. Είναι πάρα πολύ ωραία συνταγή, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή ένα απλό κοτόπουλο που θα κάνεις και θα το κάνεις έτσι βαρετό, γίνεται πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αρκεί να σας αρέσει ο συνδυασμός βουτύρου, λεμονιού και μαϊντανού. Εμένα μου αρέσει. Μπράβο μου. Ωχ, είστε στο ψυγείο μου, βρε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Τώρα θα φύγει όλη η ψήξη. Αυτό ήταν το τελευταίο γεύμα που σας έδειξα. Ειλικρινά, με θλίβει το ότι δεν έχω δείξει σε αυτό το βίντεο μισή σαλάτα. Και όχι δεν έχω δείξει, δεν έχω φάει μισή σαλάτα. Να μου πείτε αν σας άρεσε, γιατί εμένα μου αρέσει να κάνω τέτοια βίντεο. Καλά, μου αρέσει, αλλά ταυτόχρονα δυσκολεύομαι αρκετά να πάρω την απόφαση να τα κάνω, γιατί θέλουν όλη την ώρα να τραβάς, δηλαδή δεν μπορείς να χαλαρώσεις ποτέ γιατί τραβάς. Αλλά τώρα είχα όρεξη, το έκανα, το ευχαριστήθηκα. Λυπάμαι που θα το σταματήσω τώρα, γιατί αύριο θα φτιάξω μπεργκεράκι. Τέλος πάντων, θα συνεχίσω με τα βίντεο που ανεβάζω συνήθως και αυτά. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Μισό λεπτό να πάρω τον ανανά μου να σας χαιρετήσω. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας.